Γεια σας και πάλι από την ομάδα Αυτάρκειας. Αυτό που βλέπουμε στο βαζάκι είναι μια σούπερ τροφή, είναι το ταχίνι. Το ταχίνι δεν είναι τίποτα άλλο από σουσάμο πολτό, ο οποίος αποτελείται από δύο κύρια συστατικά, το σουσάμι και το ελαιόλαδο. Το χρησιμοποιούμε κυρίως, βέβαια, το θυμόμαστε τις μέρες της νηστείας, όμως παρόλα αυτά θεωρείται από πολλούς μια σούπερ τροφή, γιατί είναι πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά, σε πρωτεΐνες, σε βιταμίνες, αμινοξέα, υδατάνθρακες, σελήνιο, σίδηρο, φόσφορο, μαγνήσιο και πολλά άλλα θρεπτικά συστατικά. Γι' αυτό καταλαβαίνουμε ότι δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Αυτό λοιπόν είναι το ταχίνι μας. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Εδώ έχουμε ζυγίσει το σουσάμι μας, είναι 1 κιλό σουσάμι και εδώ είναι το λάδι μας. Η αναλογία λαδιού και σουσαμιού είναι 1/3,5 περίπου. Αυτό βέβαια παίζει ανάλογα με το πόσο ρευστό θέλουμε το ταχίνι μας. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν 1 κιλό σουσάμι και 285 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το σουσάμι θα πρέπει να το καβουρτίσουμε πρώτα, γι' αυτό έχουμε ήδη προθερμάνει το φούρνο μας σε 180 βαθμούς. Θα βάλουμε σε ένα ταψί μία λαδόκολλα και θα απλώσουμε το σουσάμι μας. Θα το καβουρτίσουμε για 8 με 10 λεπτά. Θα το ανακατεύουμε βέβαια συχνά μέχρι να ροδίσει, αλλά θέλει προσοχή γιατί το σουσάμι καίγεται εύκολα. Καβουρτίσαμε λοιπόν το σουσάμι, το αφήσαμε λιγάκι να κρυώσει και τώρα θα πρέπει να το αλέσουμε. Τώρα το πολύ το σουσάμι το αλέθουν στο μούλτι. Βέβαια όμως εκεί δεν γίνεται εντελώς σκόνη, αφήνει δηλαδή κάποια πολύ μικρά κομματάκια. Και έτσι το τελικό προϊόν δεν έχει τόσο λία υφή. Γι' αυτό εμείς θα το αλέσουμε καλύτερα σε ένα χειροκίνητο μήλο του καφέ. Αλέσαμε λοιπόν το σουσάμι μας και αυτό τώρα θα το ρίξουμε σε ένα μούλτι ή καλύτερα ακόμα σε ένα μίξερ. Και από πάνω θα ρίξουμε το ελαιόλαδο που έχουμε μετρήσει από την αρχή και θα ανακατέψουμε. Επίσης, όποιος δεν έχει κάποιο μηχάνημα μπορεί να το ανακατέψει σε ένα μπολ με μια κουτάλα μέχρι να πάρει μια κρεμώδη υφή. Ρίχνουμε λοιπόν και το λάδι μας. Όποιος θέλει μπορεί να ρίξει και ελάχιστο αλάτι. Αφού πέρασαν 5 λεπτά, το ταχίνι μας είναι έτοιμο. Μπορούμε εδώ να δούμε πόσο ρευστό είναι. Αυτό τώρα θα το βάλουμε σε αποστηρωμένα βάζα και μπορούμε να το φυλάξουμε για 2 με 3 μήνες στο ψυγείο.